What is your idea of Greek cuisine? Moussaka, Greek salad, feta cheese, spanakopita, or perhaps roast lamb? In this selection of videos, we will change everything you thought you knew about Greek food. For this series, we enlisted a brigade of the most talented and innovative chefs to present you with their creative take on some famous Greek favorites. Adding their creative twists, modern techniques, skills, and sophistication, they transform culinary staples into fine dining recipes. Είμαι ο Στέφανος Μιχάλης και θα σας δείξω μια παραδοσιακή κυκλαδίτικη συνταγή με φάβα Σαντορίνης και σουπιά. Αφού έχουμε ξεπλύνει τη φάβα, την προσθέτουμε σε νερό σε αναλογία 1:3, σε δυνατή φωτιά και περιμένουμε να ξαφρίσουμε. Η φάβα Σαντορίνης βράζει σε πολύ γρήγορο χρόνο, οπότε πρέπει να έχουμε το νου μας να προσέχουμε τη φωτιά. Κόβω το κρεμμύδι σε μεγάλα κομμάτια. Η φάβα Σαντορίνης είναι ξεχωριστά ανώστιμη. Αυτό οφείλεται στο τερουάρ του νησιού. Η Σαντορίνη είναι ένα άνυδρο μέρος και τα πετρώματα είναι ηφαιστειογενή. Βλέπουμε ότι η φάβα μας πάει να φουσκώσει και ξαφρίζουμε προσεκτικά από πάνω. Αφού την ξαφρίσουμε, προσθέτουμε το κρεμμύδι, χαμηλώνουμε τη φωτιά για να μην κολλήσει και σκεπάζουμε με καπάκι. Σε αυτή τη φάση δεν την ανακατεύουμε, περιμένουμε να χυλώσει. Η φάβα είναι σχεδόν έτοιμη και θα προχωρήσουμε με τις σουπιές. Ζεσταίνουμε ένα τηγάνι και κόβουμε τις σουπιές σε μπουκές. Βάζουμε στο ζεστό τηγάνι τις σουπιές πριν προσθέσουμε ελαιόλαδο. Περιμένουμε να φύγουν ό,τι υγρά έχει στο τηγάνι και προσθέτουμε το ελαιόλαδο. Αλατίζουμε τις σουπιές και βάζουμε λίγο πιπέρι. Τη φάβα τη θέλουμε σε αυτή την υφή. Στη Σαντορίνη λένε ότι η φάβα πρέπει να κοχλάζει σαν το ηφαίστειο. Όταν αρχίζει και ροδίζει η σουπιά, την αφαιρούμε από το τηγάνι. Σε αυτή τη φάση που βράζει, προσθέτουμε το λεμόνι. Η φάβα Σαντορίνης δεν χρειάζεται απαραίτητα blender, αλλά μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε ένα ραβδομπλέντερ για να φτιάξουμε την υφή της. Είναι σχεδόν έτοιμη. Αφήνουμε να πάρει μια τελευταία βράση με το ελαιόλαδο και σερβίρουμε. Αυτή την υφή θέλουμε. Η φάβα μόλις κρυώσει θα σφίξει, οπότε δεν θέλουμε να είναι ήδη σφιχτή.
Προσθέτουμε τα υπόλοιπα υλικά μας. Τη σουπιά. Κρίταμο. Άλλο ένα κυκλαδίτικο προϊόν. Κάπαρι. Λίγο παξιμάδι. Μπορούμε να το σπάσουμε με το χέρι μας. Λίγο φρέσκο κρεμμυδάκι. Ρίγανη. Εξαιρετικά παρθένο ελαιόλαδο. Λίγο μυρωδάτο μάραθο, ταιριάζει με τα θαλασσινά μας. Βάζουμε απλά λίγες κορυφές. Αυτό το αιγαιοπελαγίτικο μεζέ με τη φάβα Σαντορίνης θα το συνοδέψουμε με ένα μοσχάτο Αλεξανδρίας από τη Λίμνο.